Σήμερα μεγάλη τρίτη στο σεφ στον αέρα. Η Ελένη, παρέα με την Δέσποινα Μαραγκίδου και τον σεφ Στέφανο Ρώση, μαγειρεύουν ιταλικά και γιορτινά. Θα κάνουμε κοστολέτε. Δεν τιμά την περιοχή σου, βλέπεις. Αρνίσια παϊδάκια Καλαβρίας. Αυτό τρώγεται με σαλάτα και με ψωμί. Ρολό μοσχάρι με μπέικον, μήλο και πατάτες. Αν φάτε μήλο, δεν θα ξανακάνετε ποτέ στις πατάτες. Σας το λέω αυτό το πράγμα. Και μιλφέι φράουλας με λιμοντσέλο. Σεφ στον αέρα. Σήμερα το απόγευμα. Στον Sky.